λέγομαι Ελένη Τελειοπούλου και είμαι πρόεδρος στο Σύλλογο Γυναικών με Καρκίνο Μαστού, Άλμα Ζωής Νομού Θεσσαλονίκης. Ο Σύλλογος ιδρύθηκε το 2008 στη Θεσσαλονίκη. Όλες οι γυναίκες έχουν εμπειρία καρκίνου μαστού. Ως εκ τούτου, ό,τι κάνουν είναι πράξη, είναι μέσα από τη ζωή τους, δεν είναι θεωρία και στόχο αποκλειστικό έχουν την στήριξη των γυναικών που τώρα νοσούν και την πρόληψη έγκαιρη διάγνωση των υγιών γυναικών. Μέσα στις δράσεις του Συλλόγου είναι και η σημερινή. Το Άλμα Ζωής ασχολείται με γυναίκες κυρίως και παίρνοντας αφορμή από την ημέρα της γυναίκας θέλουμε να αναπτύξουμε πολλούς και διάφορους ρόλους που δεν σχετίζονται μόνο με τον καρκίνο του μαστού, είναι όλες οι νίκες και οι αξίες των γυναικών που αντιμετωπίζουν σε όλη την φάση της ζωής τους. Θα ήθελα να στείλω ένα μήνυμα σε όλες τις γυναίκες που είναι ασθενείς, να μην είναι μόνες, είμαστε εδώ για σένα, άνοιξε τα φτερά σου και έλα να πληροφορηθείς, καθώς επίσης και για τις υγιείς γυναίκες, αγάπησε τον εαυτό σου, φρόντισε το σώμα σου, βάλε την πρόληψη στη ζωή σου. Ευχαριστώ. Ονομάζομαι Χριστίνα Καχιάου, είμαι από τη Θεσσαλονίκη, δημοσιογράφος. Σήμερα εδώ στην Κοζάνη, στο Κοβεντάριο, στην εκδήλωση της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, μιλάμε για τη χημική ενέργεια. Το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε είναι ότι κάθε γυναίκα έχει μια δικιά της ενέργεια, η οποία μπορεί να κάνει θαύματα. Μπορεί να κινητοποιήσει, μπορεί να τη χρησιμοποιήσει προκειμένου να κάνει τον κόσμο λίγο καλύτερο, πρώτα τη ζωή της λίγο καλύτερη. Θα φανεί αυτό μέσα από τα παραδείγματα τα δικά μας. Ποια είναι αυτά τα παραδείγματα? Και μέσα είναι πρώτα το παράδειγμα των γυναικών από το Άλμα Ζωής, των γυναικών που πολεμούν καθημερινά τον καρκίνο, μέσα από τη δική τους ιστορία, των εθελοντριών, για να κάνουν λίγο πιο εύκολη τη ζωή των άλλων γυναικών που τις έχουν ανάγκη. Είναι η περίπτωση της Αυστριακής, η οποία έχει έρθει εδώ στην Πρέσπα, έχει έρθει στην Ελλάδα και εργάζεται, ζει, έχει κάνει πολύ καλό με το πολιτιστικό κέντρο των Πρεσπών στην περιοχή της. Το δικό μου το παράδειγμα τώρα είναι ενός ανθρώπου που θέλει να βγάζει όλο τέτοιες ιστορίες προς τα έξω. Ενός ανθρώπου που αναζητά τέτοιες ιστορίες ξεχωριστές και φροντίζει πάντα να τις προβάλλει για το κοινό. Γκαμπριέλα Σάινερ, είμαι Αυστριακή, γι' αυτό το όνομά μου είναι λίγο πιο... Να πούμε δύο για την εκδήλωση. Θα πείτε απόψε. Το σωστό. Νομίζω ότι η σημερινή εκδήλωση είναι πραγματικά ξεχωριστή από την άποψη ότι θα είναι μια συζήτηση με τις γυναίκες που παρευρίσκονται εδώ και νομίζω ότι δεν είναι ο δικός μας ο ρόλος να μιλήσουμε πολύ για μας. Ο ρόλος μας είναι να κινητοποιήσουμε τις γυναίκες να μιλήσουν και να ρωτήσουν και να καταθέσουν και τις απόψεις τους και νομίζω ότι αν καταφέρουμε αυτό σήμερα το βράδυ, νομίζω ότι θα είναι για μας το πιο σημαντικό και είναι μια πολύ καλή πρωτοβουλία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και ελπίζω να περάσουμε όλοι καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Με την ευκαιρία της γιορτής της ημέρας της γυναίκας, η Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης διοργανώνει μια εκδήλωση με τρεις διακεκριμένες προσωπικότητες γυναικείες, οι οποίες είχαν την καλοσύνη να έρθουν από Θεσσαλονίκη για να συμμετάσχουν σε αυτή την εκδήλωση και να μιλήσουν, να εισηγηθούν, να ενημερώσουν και να αναφερθούν στο πώς η γυναίκα και ειδικότερα σήμερα μπορεί να παίξει σημαντικό και πρωτεύοντα ρόλο στην κοινωνία. Βέβαια η εκδήλωση αυτή είναι μια εκδήλωση καθιερωμένη, θα έλεγα, στα πλαίσια αυτού του γιορτασμού, όμως όλος ο χρόνος είναι αφιερωμένος, πιστεύω εγώ, στη γυναίκα και αυτό που λέει μια φράση ποιητική ότι είναι το μισό του ουρανού, οι γυναίκες, προσωπική μου άποψη, ότι είναι όλος ο ουρανός. Είναι, όπως λέει και ο τίτλος της εκδήλωσης, η θηλυκή ενέργεια, η οποία αποτελεί πάντοτε δημιουργική, ζωογόνα πνοή και πηγή έμπνευσης. Εμείς λοιπόν, σαν Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας και σαν Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης, διαρκώς και αδιαλείπτως έχουμε
τις γυναίκες στον πρωτεύοντα ρόλο που πραγματικά δικαιούνται στα δρόμενα, και θέλω να κλείσω λέγοντας ότι αυτό το οποίο έχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και δεκαετίες, θα έλεγα, επικρατήσει όσον αφορά τα δικαιώματα των γυναικών, κατά την ταπεινή μου άποψη είναι λαθεμένο, διότι ο οποιοσδήποτε, και άντρας και γυναίκα, οτιδήποτε του ανήκει και οτιδήποτε εκτιμά ότι πρέπει να αποκτήσει, το κατακτά με τις δικές του δυνάμεις και τις δικές του προσπάθειες. Και οι γυναίκες έχουν αποδείξει ότι μπορούν να κατακτούν πολλά πράγματα, κυρίως όμως, όπως είπα, να αποτελούν πηγή ζωογόνα, πηγή έμπνευσης. Εντάξει. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι και έτοιμες να ξεκινήσουμε. Κυρίες και κύριοι, λίγοι και εκλεκτοί βέβαια οι κύριοι. Οι κυρίες πάντοτε περισσότερες, άλλωστε είναι και το θέμα το οποίο τις αφορά, και βέβαια δεν πρέπει, όπως θα δούμε και στη συζήτηση, να λειτουργούμε με στερεότυπα σε τέτοια θέματα. Καλώς ήρθατε σε μια εκδήλωση η οποία έχει ως επίκεντρο τη γυναίκα και τη θηλυκή ενέργεια. Μια διοργάνωση η οποία είναι πρωτοβουλία της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. 3 γυναίκες, 3 ιστορίες. 3 ιστορίες νίκης, δύναμης, ζωής. Σχεδιάζοντας αυτή την εκδήλωση, σκεφτήκαμε ότι χρειαζόμαστε να ακούσουμε κάτι το οποίο να είναι διαφορετικό. Κάτι έξω από τα συνηθισμένα, με αφηγήτριες πρωταγωνίστες της πραγματικής ζωής. Πριν όμως περάσουμε στις ιστορίες των 3 εκλεκτών κυριών τις οποίες φιλοξενούμε σήμερα, θα ήθελα να καλέσω τον Περιφερειάρχη Κοζάνης, κύριο Γιάννη Σόκτη, για ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σας, κυρία Αντιδήμαρχε, αγαπητή κυρία Ρονοπούλου, κυρία Τσάτσου, εκτελεστική γραμματέας, φίλες και φίλοι, αγαπητές κυρίες, σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας και ιδιαίτερα εσάς για την ανταπόκριση στην πρόσκλησή μας και την καλοσύνη που είχατε να επιβληθείτε στον κόπο να έρθετε εδώ σήμερα σε αυτή την εκδήλωση. Ήθιστε να γίνονται κάποιες εκδηλώσεις με την ευκαιρία κάποιων γιορτών, όπως είναι η γιορτή της γυναίκας. Εμάς, οφείλω να πω, δεν μας εκφράζει καθόλου αυτό. Διότι όλος ο χρόνος είναι αφιερωμένος στις γυναίκες. Και όχι μόνο μία μέρα. Και επίσης να πω αυτό το οποίο λέγεται ότι είναι το μισό του ουρανού. Εγώ λέω, οι γυναίκες είναι όλος ο ουρανός. Αποτελούν πραγματικά πηγή έμπνευσης και πηγή ζωής. Και μεταφορικά, αλλά και ουσιαστικά κυρίως. Επίσης, οι εκδηλώσεις οι οποίες γίνονται από την Περιφερειακή Ενότητα, και μάλλον αυτό το οποίο δείχνει, καταδεικνύει αυτό που εμείς νιώθουμε για τη γυναίκα σαν προσωπικότητα, δεν είναι κάτι το οποίο σε μία μέρα αναλύσκεται και ολοκληρώνεται, αλλά είναι διαρκές και αέλαο. Έχουμε σήμερα την εξαιρετική τιμή και χαρά, όπως είπε και η κυρία Ιωάννα Κωνσταρέλα, την οποία επίσης να ευχαριστήσω που μαζί με την Βούλα και την Κωνσταντίνα, τις συνεργάτες μου, είχαν τη δική τους έμπνευση για αυτήν την εκδήλωση. 3 κυρίες οι οποίες έχουν διακριθεί και θα μου επιτρέψουν και τον όρο, έχουν διαπρέψει στον τομέα τους και δείχνει η κάθε μία με αυτά που θα ακούσουμε και αυτά που θα μας πούν, αλλά και αυτά τα οποία έχουμε έτσι γνωρίσει, ενημερωθεί για τις προσπάθειές τους και τη δράση τους, πώς ένας άνθρωπος γενικά, αλλά και ιδιαίτερα η γυναίκα, μπορεί να δώσει το δικό της στίγμα και να καταξιωθεί στην κοινωνία. Και θέλω να πω και τούτο, να κλείνοντας, ότι όχι μόνο οι γυναίκες, που εδώ και κάποιες δεκαετίες μιλάμε για τα δικαιώματα των γυναικών, σε σημείο που να έχει γίνει και κάποια παρεξήγηση, αλλά όλοι οι άνθρωποι αυτό το οποίο δικαιούνται, αυτό το οποίο τους ανήκει, το κατακτούν. Εγώ δεν νιώθω ποτέ μα ποτέ ότι μία γυναίκα έχει ανάγκη εκχώρησης ή παραχώρησης. Όπως και καμία προσωπικότητα δεν έχει ανάγκη εκχώρησης ή παραχώρησης κάποιων δικαιωμάτων και κάποιων τα οποία πραγματικά τους ανήκουν. Τα
δικαιούνται, αγωνίζονται και τα κατακτούν. Αν έτσι κινηθούμε σαν κοινωνία, είναι σίγουρο ότι θα πετύχουμε πολύ περισσότερα. Και αν θέλετε, ακόμα στη σημερινή μας συγκυρία, που η κοινωνία είναι, δεν ξέρω δεν βρίσκω τον δόκιμο όρο, αποσβολωμένη με αυτά που γίνονται, είναι ό,τι χειρότερο να αφήσει στην τύχη ή να αφήσει σε άλλους να τις δώσουν και να τις προσφέρουν αυτά τα οποία δικαιούνται. Πάντοτε και διαρκώς όλα, ξαναλέω, κατακτιούνται, όλα αποκτούνται με αγώνα και με προσπάθειες. Εμείς, αγαπητές κυρίες, άλλη μια φορά να σας ευχαριστήσουμε και πραγματικά με πολύ ενδιαφέρον θα σας ακούσουμε και θέλω να πιστεύω ότι και για εσάς η σημερινή σας παρουσία εδώ στην Κοζάνη θα είναι μια καλή εμπειρία και είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε και τις εμπειρίες της ζωής σας και κυρίως τις εμπνεύσεις τις οποίες είχατε και έχετε για αυτή την πραγματικά εξαιρετική σας παρουσία και πορεία. Ιωάννα και εσένα ευχαριστώ θερμά και εύχομαι καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Μπορούν τα στερεότυπα να εμποδίσουν τις γυναίκες σε έναν λάθος ρόλο, σε ένα λάθος μοντέλο ζωής. Υπάρχει πραγματικά εχθρή και ενέργεια. Είναι μια συζήτηση έξω από το κουτί, αλλά μέσα στη ζωή. Ξεκινάμε λοιπόν με μια γυναίκα με τρομερή όρεξη για ζωή, με εκπληκτισμό και έχει μέλη γυναίκες οι οποίες έχουν νοσήσει ή νοσούν από τη συγκεκριμένη μορφή καρκίνου. Αλλά τη χρησιμοποίησε ως ένα μάθημα ζωής. Έτσι, αφού ξεπέρασε το σκόπο του καρκίνου, μια νικήτρια λοιπόν της ζωής. Πώς κερδίζουμε η κυρία Δελιοπούλου λοιπόν τις μάχες της ζωής? Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας για την τιμή που μου κάνει να είμαι σήμερα εδώ. Να ευχαριστήσω όλα τα... Είναι πολύ σημαντική, πολύ σπουδαίη και με την ευκαιρία της γιορτής της γυναίκας, που εγώ πραγματικά εκνευρίζομαι όταν λένε ότι γιορτάζει η γυναίκα. Εγώ αδικημένη. Είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ρόλος της γυναίκας για να πάμε να μιλήσουμε για την δοτικότητά της, για την διπλωματία της, για την υπομονή της και την επιμονή της και νομίζω ότι σίγουρα ο πρώτος στόχος είναι το να κάνει κάποιες σπουδές και νομίζω ότι ας την αφήσουμε στην άκρη. Το να σκέφτεται να κάνει μια ωραία οικογένεια με το γάμο της, με τα παιδιά της, όλες οι γυναίκες το κάνουν. Το να διαχειρίζεται πολλά πράγματα και να παραμένει και γυναίκα, όλες το κάνουν. Το να είναι δοτική για τα παιδιά και σκεφτείτε η κάθε μια από εμάς, από τις τρεις, εγώ σήμερα μιλώ για όλες τις γυναίκες. Και η επιμονή της που πραγματικά κερδίζει πολλά. Πίστευα ότι τα είχα όλα. Πίστευα ότι είμαι άτρωτη σε κάποιες δυσκολίες της ζωής. Τότε ήταν και πιο εύκολα τα χρόνια στο να βρεις μια δουλειά. Σκεφτείτε ότι είχα κάνει μία αίτηση και είχαν προκύψει 3 δουλειές και σκεφτόμουν πού να πάω. Άλλαξαν φυσικά τα πράγματα. Τώρα το θέμα αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο. Στην εργασία μου, μετά από κάποια χρόνια, άρχισα, ας πούμε, να σκέφτομαι μέσα στον ανταγωνισμό που ζούσαμε, ότι δεν μου αρέσει εκεί που θα πάω διακοπές, δεν μου αρέσει κάπου αλλού. Πράγματα τα οποία στη συνέχεια ανατράπηκαν τελείως.